Κύριε Καρθανασόπουλε, διαβάζω την ανακοίνωση του κόμματός σας για αυτά για τα οποία συζητάμε. Έχετε κάνει ένα αιχμηρό σχόλιο. Ουσιαστικά καυτηριάζετε γενικότερα τη στάση του ΣΥΡΙΖΑ στα θέματα αυτά και λέτε ουσιαστικά ότι στην πραγματικότητα δεν θέλει καν να συγκρουστεί με όλους αυτούς τους μηχανισμούς. Ναι, και όχι μόνο του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, σε μια περίοδο που κλιμακώνεται η επίθεση απέναντι στους εργαζόμενους, στα φτωχά λαϊκά στρώματα της πόλης και της υπαίθρα από τις κυβερνητικές πολιτικές, στο όνομα της διαχείρισης της καπιταλιστικής κρίσης, βρήκαμε τις δηλώσεις του κ. Τζανακόπουλου για να κάνουμε ένα νέο μπαράζ από προσανατολισμού του κόσμου. Όταν γνωρίζει πολύ καλά και η Νέα Δημοκρατία αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι όταν ήταν στην κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, όχι μόνο δεν συγκρούστηκε με τα κέντρα πραγματικής οικονομικής και πολιτικής εξουσίας, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, τους Αμερικάνους, το ΝΑΤΟ, αλλά αντίθετα υπερέτησε πιστά αυτή την πολιτική, όπως υπερέτησε τη συνέχεια των αντιδραστικών αλλαγών στο αστικό κράτος που έχει ξεκινήσει από προηγούμενες κυβερνήσεις. Και σήμερα παρέδωσε τη σκητάλη στη Νέα Δημοκρατία για να συνεχίσει αυτές τις αλλαγές στο αστικό κράτος. Από αυτή την άποψη λοιπόν δεν υπάρχουν διαφοροποιήσεις και διαφορές και βεβαίως βρήκε και άλλη μια ευκαιρία η Νέα Δημοκρατία να προχωρήσει σε έναν αντικομμουνισμό χωρίς αρχή, μέση και τέλος, δίνοντας χαρακτηριστικά στο ΣΥΡΙΖΑ που δεν τα έχει, γιατί είναι ένα σοσιαλδημοκρατικό κόμμα το οποίο υπηρετεί πιστά το αστικό κράτος και τη δικτακτορία του κεφαλαίου, όπως κάνει και η Νέα Δημοκρατία.